Πάμε τώρα στον επόμενο φιλοξενούμενο, έναν εξαίρετο επιστήμονα, καθηγητής πολιτικής επιστήμης και γεωπολιτικής ανάλυσης στο Πανεπιστήμιο του Κόβεντρη και βουλευτής επικρατείας με την πλεύση ελευθερίας, τον κύριο Αλέξανδρο Καζαμία. Κύριε Καζαμία, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Σαχτίνη, ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια, καλημέρα και στους ακροτές μας. Κύριε Καζαμία, προφανώς και σας ζήτησα σήμερα με βάση και την επιστημονική σας κατάρτιση να συζητήσουμε για όλα αυτά που αποτελούν τεκτονικές αλλαγές γεωστρατηγικής πάνω στο γεωπολιτικό πεδίο. Ωστόσο, θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω με κάτι διαφορετικό σήμερα και αφορά τα ελληνοτουρκικά, διότι έγινε γνωστό πριν από λίγο και επισήμως ότι 8 Νοεμβρίου έρχεται στην Αθήνα ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών, ο Χακάν Φιντάν, άλλοτε αφεντικό της ΜΙΤ, για να συναντηθεί με τον Έλληνα ομόλογό του στα πλαίσια του διαλόγου. Όλα αυτά μία μέρα μετά τα όσα εξόχως αποκαλυπτικά ακούσαμε από τη Γενική Διευθύντρια του ΕΛΙΑΜΕΠ για το Διεθνές Δίκαιο και το Δίκαιο της Θάλασσας σε συνέντευξή της στην ΕΡΤ. Θέλω να σας ρωτήσω ως βουλευτής καταρχάς του Κοινοβουλίου, πότε πήρατε απόφαση ως Κοινοβούλιο να σπάσετε την αιγιαλίτιδα ζώνη στα 12 ναυτικά μίλια στο Ιόνιο και στα 6 στο Αιγαίο? Και το ρωτώ όχι με την έννοια του ότι έχουμε 12 ναυτικά μίλια στο Ιόνιο, το ξέρουμε όλοι. Απόφαση πότε πήρατε ότι τα σπάμε, άλλο το Ιόνιο, άλλο το Αιγαίο? Εμείς δεν πήραμε τέτοια απόφαση, τουλάχιστον εγώ δεν γνωρίζω να έχουμε πάρει τέτοια απόφαση ως Κοινοβούλιο. Αυτό που γνωρίζω επίσης και πρέπει να επισημάνω είναι ότι είναι μια πάγια θέση και δική μου προσωπική αλλά και της πλεύσης ελευθερίας ως κόμματος. Έχω αρθρογραφήσει γι' αυτό τα προηγούμενα χρόνια ότι θα πρέπει να υπάρξει επέκταση των χωρικών υδάτων και στο Αιγαίο στα 12 μίλια. Και μάλιστα η πλεύση ελευθερίας έχει επισημάνει επανειλημμένως το γεγονός ότι η επέκταση των χωρικών υδάτων στο Ιόνιο στα 12 μίλια που έγινε πριν από περίπου 3 χρόνια τώρα αυτή δημιουργεί ένα διπλό καθεστώς όσον αφορά τα χωρικά ύδατα στις θάλασσές μας και αυτό όσο διαιωνίζεται, όσο καθυστερεί δηλαδή, επιβεβαιώνει το επιχείρημα της Τουρκίας, το οποίο είναι ότι το Αιγαίο βρίσκεται τελεί υπό διαφορετικό καθεστώς όσον αφορά τα χωρικά ύδατα σε σχέση με το Ιόνιο. Μια θέση την οποία όλες οι προηγούμενες ελληνικές κυβερνήσεις μέχρι και την κυβέρνηση Μητσοτάκη απέρριπτε κατηγορηματικά. Συνεπώς η απάντησή μου σε αυτό είναι ότι θεωρώ πως κάτι τέτοιο θα ήταν εντελώς απαράδεκτο και βεβαίως δεν έχει υπαρθεί, καθώς γνωρίζω, μια τέτοια απόφαση από το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Μάλιστα. Εγώ δεν ρωτώ τυχαία, γιατί εκτός από κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος, κοινοβουλευτικός άντρας, έχετε και επιστημονική γνώση. Και κοιτάξτε, η Γενική Διευθύντρια του ΕΛΙΑΜΕΠ δεν είναι ένα τυχαίο πρόσωπο. Είναι μια από η κύρια δεξαμενή σκέψη στη χώρα. Όταν λέει ότι είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη το γεγονός, αυτό σας το διαβάζω μοταμό χθες στην ΕΡΤ, ότι αποφασίσαμε κάποια στιγμή, ποιοι αποφάσισαν, ότι δεν χρειάζεται η χώρα να έχει ενιαίο εύρος αιγιαλίτιδα ζώνης και επομένως σπάσαμε αυτή τη διαφορά δυτικά 12, ανατολικά 6, τι πάνε να πει δεν χρειάζεται η χώρα? Υπάρχει άλλη χώρα χωρίς ενιαίο εύρος αιγιαλίτιδα ζώνης με απόφαση της? Κύριε Σαχίνη, δεν θέλω να σχολιάσω τις δηλώσεις της αυτή τη στιγμή. Όχι, το σκεπτικό θέλω να μου πείτε, διότι εδώ έχει πει και άλλα πράγματα, με συγχωρείτε. Έχει πει ότι η κυριαρχία στο νησί δεν τη συζητάμε, αλλά στο θαλάσσιο χώρο του νησιού είναι εν δυνάμει διαπραγμάτευση, όπως στη λαϊκή αγορά κάνουμε διαπραγμάτευση για ένα σακί πατάτας. Δεν είναι ενιαίος ο θαλάσσιος χώρος, δεν είναι έδαφος όσον αφορά τα χωρικά ύδατα, δεν είναι προέκταση του εδάφους? Τι διαπραγμάτευση θα κάνεις σε δικό σου δικαίωμα? Ναι, δεν θέλω, καταλαβαίνω τι μου λέτε, δεν θέλω να κάνω σχολιασμό σε όσα μου αναφέρετε από την πλευρά της εκπροσώπου του ΕΛΙΑΜΕΠ. Αυτό όμως που θέλω να πω είναι ότι και εγώ ως αναλυτής και επιστήμονας, αλλά και το κόμμα που εκπροσωπώ, δεν αποδέχεται καθόλου αυτή τη στάση. Επιπλέον να πω κάτι άλλο, το οποίο ενδεχομένως να μην γνωρίζουν οι ακροατές σας. Πριν από μερικές μέρες είχαμε στην Βουλή ενημέρωση τεκλεισμένων των θυρών από τον Υπουργό Εξωτερικών, τον κύριο Γεραπετρίτη, ο οποίος στο πλαίσιο της ενημέρωσης αυτής, δεν θα αναφερθώ στις λεπτομέρειές της, αλλά θα σας δώσω το γενικό στίγμα, μίλησε για τις συνομιλίες. Εμείς δεν θεωρούμε ότι υπάρχει διάλογος αυτή τη στιγμή με την Τουρκία. Διάλογος προϋποθέτει την σύσταση μιας ατζέντας θεμάτων
Και αν θυμάστε, παραδοσιακά η ελληνική διπλωματία διαχώριζε ανάμεσα στις συνομιλίες και στον διάλογο, ο οποίος αφορά τα ουσιαστικά θέματα των διαφορών μας με την Τουρκία. Η ενημέρωση που είχαμε τον κύριο Γεραπετρίτη αφορούσε την εξέλιξη των συνομιλιών που έχουμε το τελευταίο διάστημα με την Τουρκία, και στο πλαίσιο αυτό αναφέρθηκε στο γεγονός ότι θα αρχίσουν τώρα οι συνομιλίες να κατευθύνονται προς την σύσταση μιας ατζέντας για να συζητηθούν τα θέματα του Αιγαίου από την έναρξη του επόμενου χρόνου. Αυτό είναι που γνωρίζει η Βουλή. Πρέπει να σας πω ότι αν υπήρχε κάτι διαφορετικό, είμαι σε θέση να το γνωρίζω. Είμαι μέλος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων και έχω αυτές τις ενημερώσεις. Έχουμε επίσης, είμαι μέλος και του Εθνικού Συμβουλίου Εξωτερικής Πολιτικής. Είχα επίσης και ενημερώσεις από τον ίδιο τον κύριο Γεραπετρίτη στο παρελθόν, οπότε είμαι καλά ενημερωμένος. Δεν έχει υπάρξει κάτι τέτοιο από την Ελληνική Βουλή. Σε κάθε περίπτωση πάντως, γιατί μου θέτεται ένα σοβαρό ζήτημα, είναι σοβαρά αυτά που επισημαίνεται. Νομίζω ότι θα ήταν καταστροφικό να συνενούσε η Ελλάδα σε μια τέτοιου είδους διαπραγμάτευση, ένα τέτοιο είδος παζαριού, αν θέλετε, όσον αφορά τα χωρικά ύδατα στο Αιγαίο. Είναι κάτι το οποίο κατηγορηματικά απορρίπτω ο ίδιος. Πρόκειται για μια εγκατάλειψη των εθνικών, των λεγόμενων εθνικών θέσεων ή των παραδοσιακών θέσεων της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής, και πραγματικά θα προκαλούσε σεισμό αν ήταν αλήθεια. Εγώ δεν γνωρίζω από πρώτο χέρι κάτι το οποίο να το επιβεβαιώνει αυτό. Αν όμως υπάρχουν τέτοιες σκέψεις, αυτό είναι κάτι που απορρίπτουμε κατηγορηματικά και θεωρούμε ότι θα ήταν τεράστια υποχώρηση με καταστροφικές συνέπειες. Θέλω να σας ρωτήσω και κάτι ακόμη, και σέβομαι αυτό που λέτε, ότι εγώ μένω στην επίσημη ενημέρωση που έχω από τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών. Το τι λένε οι υπεύθυνοι των δεξαμενών σκέψεων είναι δικό τους θέμα, το οποίο βεβαίως και χρήζει απαντήσεων, αλλά μένω στην επίσημη ενημέρωση. Σας προβληματίζει το ενδεχόμενο να αναπτύσσεται εκ παραλλήλου μια μυστική διπλωματία? Ναι, μας προβληματίζει αυτό. Το έχουμε θέσει επανειλημμένως στην κυβέρνηση και στις κατηδίαν ενημερώσεις. Η κυβέρνηση πρέπει να πω ότι κατηγορηματικά δηλώνει ότι δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Από εκεί και πέρα, βεβαίως, εμείς έχουμε μια πικρά εμπειρία από το παρελθόν. Αναφέρομαι τώρα στην συμφωνία των Πρεσπών, η οποία υπήρξε απάβγασμα μυστικής διπλωματίας για 6 περίπου μήνες, όπου η κυβέρνηση Τσίπρα τότε διαπραγματευόταν με τη γείτονα χώρα το πώς θα λύσει τις διαφορές που έχουμε ιστορικά με αυτήν. Συνεπώς, ενώ ακούμε όσα μας λέει η κυβέρνηση, η εμπειρία του πρόσφατου παρελθόντος τουλάχιστον, όχι από αυτή την κυβέρνηση απαραίτητος, αλλά από την κυβέρνηση Τσίπρα, μας κάνει να είμαστε ιδιαιτέρως προσεκτικοί. Νομίζω ότι γενικά είναι ένα δομικό πρόβλημα της διπλωματίας, και σας μιλώ εδώ ως επιστήμονας. Είναι αδύνατο να αποκλείσει κανείς. Οποιοδήποτε έχει γνώση της διπλωματίας και οποιοδήποτε έχει δει, όπως εγώ για παράδειγμα, χιλιάδες αρχεία από της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής στο παρελθόν, από διαφορετικές περιόδους, είναι αδύνατο να αποκλείσει κανείς το γεγονός ότι λαμβάνουν χώρα συνομιλίες και γίνονται, αν θέλετε, ανεπίσημες δηλώσεις και σε περιπτώσεις, τώρα μιλάω για το παρελθόν, δεν μιλάω για το τώρα, και συμφωνίες ανεπίσημες στο παρασκήνιο. Αυτό είναι κάτι το οποίο αποτελεί δομικό συστατικό της διπλωματίας. Οποιοδήποτε θα σας έλεγε ότι δεν υπάρχει διπλωματία με τέτοια στοιχεία, νομίζω ότι δεν γνωρίζει τι είναι η διπλωματία. Από την άλλη, βέβαια, οι διαβεβαιώσεις της κυβέρνησης μας κάνουν να μην έχουμε οτιδήποτε χειροπιαστό. Μένουμε σε αυτές, γιατί είμαστε υποχρεωμένοι να μείνουμε σε αυτές. Θα ήταν ιδιαιτέρως, νομίζω, σοκαριστικό για την ελληνική κοινή γνώμη να μαθευτεί ότι έχει υπάρξει κάτι τέτοιο στη διάρκεια των συνομιλιών που έχουμε με την Τουρκία τους τελευταίους 18 μήνες από τότε που ξεκίνησε το κλίμα ύφεσης. Ελπίζω να μην έχει γίνει κάτι τέτοιο. Θέλω να κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο για να πάμε στο άλλο μεγάλο παράθυρο, στο εξής. Είπατε ότι δεν έχουμε εικόνα, καλά το λέτε. Από την άλλη πλευρά όμως, ως συνήθως, να το πω έτσι αστειώντας, είναι και μαρτυριάριδες, θέτουν συνολικά τη δική τους ατζέντα, σας έχω ακούσει και στο παρελθόν, η οποία δεν έχει μεταβληθεί διαχρονικά σε τίποτα, αντιθέτως εμπλουτίζεται παγίως και με νέα στοιχεία αναθεωρητικής στρατηγικής έναντι ημών.
η Τουρκία και με διαρροές στον επίσημο τύπο, αλλά και με τον ίδιο τον Ερντογάν, άνοιξε κι άλλο τη βεντάλια. Δεν είναι μόνο τα χωρικά, δεν είναι η ΑΟΖΗ Φαλοκρηπίδα, δεν είναι η στρατιωτικοποίηση των νησιών. Θέτει θέμα, προσέξτε, τουρκικής μειονότητας, όχι στη Θράκη πια, στη Θεσσαλονίκη, στη Ρόδο, στην ΚΟ, ανοίγει, διευρύνει την ατζέντα. Αυτό δεν μας λέει κάτι? Ναι, βεβαίως μας λέει. Θα απαντήσω σε αυτό και θα προσθέσω και ένα σχόλιο για το τι με ανησυχεί εμένα περισσότερο όσον αφορά την ελληνοτουρκική προσέγγιση. Θα σας πω, παραδοσιακά όποτε έχει η Ελλάδα βρεθεί κοντά στο να ανοίξει διάλογο με την τουρκική πλευρά, με τη γείτονα εξ Ανατολών για τα ζητήματα του Αιγαίου, αρχίζουν και συσσωρεύονται θέματα άλλα στην ατζέντα από αυτά που είχαν προκύψει στις συνομιλίες που προηγήθηκαν. Αυτό έχει λάβει η χώρα και στην δεκαετία του 70, αλλά και στην άλλη μεγάλη προσπάθεια που είχε γίνει για να συζητηθούν τα ζητήματα του Αιγαίου, που είναι η πρωτοβουλία του Ελσίνκη, το που ξεκίνησε το Δεκέμβριο του 1999. Διατηρήθηκε για κάποιο διάστημα, αλλά δεν είχε αίσια κατάληξη. Το φαινόμενο συνεπώς είναι κάτι το οποίο έχει παρελθόν στην ιστορία των ελληνοτουρκικών σχέσεων και δεν πρέπει να μας εκπλήσει. Γίνεται για να ασκηθεί πίεση, ούτως ώστε να μην μπορέσει η Ελλάδα να θέσει την ατζέντα που θέλει στον διάλογο με την Τουρκία για τα ζητήματα του Αιγαίου, για το ζήτημα του Αιγαίου, το οποίο από τη δική μας πλευρά θεωρούμε ότι είναι ένα και σωστά, που είναι το ζήτημα του προσδιορισμού της υφαλοκρηπίδας και της ΑΟΣ. Η ανησυχία μου όμως, ναι, δεν βρίσκεται τόσο πολύ σε αυτό. Αυτό είναι ένα φαινόμενο το οποίο περιμένουμε ότι θα εμφανιστεί και στη διάρκεια των συνομιλιών θα πρέπει να αντιμετωπιστεί από την ελληνική διπλωματία. Αν δεν αντιμετωπιστεί από την ελληνική διπλωματία αποτελεσματικά, θα ξαναβρεθούμε εκεί που έχουμε βρεθεί στο παρελθόν και θα πρέπει βεβαίως να είμαστε ιδιαίτερως προσεκτικοί σε όλη αυτή τη διαδικασία. Το ζήτημα που με ανησυχεί περισσότερο είναι το Κυπριακό. Το Κυπριακό έχει βρεθεί έξω αυτή τη στιγμή από την ελληνοτουρκική προσέγγιση όσον αφορά τους τρεις βασικούς άξονες στους οποίους έχει βασιστεί η ελληνοτουρκική προσέγγιση. Ορθή η παρατήρηση που κάνετε, είναι εκτός ατζέντας και ακόμη χειρότερα σήμερα έχουμε συνάντηση το βράδυ, ώρα Ελλάδος, στη Νέα Υόρκη του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας και του Τουρκοκυπρίου εκπροσώπου της κοινότητας, και ο κύριος Τατάρ έσπευσε πριν από αυτό το δείπνο, γεύμα, δείπνο, δεν ξέρω τι θα είναι εκεί, με τη διαφορά της ώρας γεύμα, να μας πει ότι για να κάτσω στο τραπέζι θα τα συμφωνήσω με εδώ, είμαστε δύο κυρίαρχα κράτη. Καταλάβατε, και την ίδια ώρα εμείς το έχουμε εκτός ατζέντας. Ακριβώς. Αυτά είναι που με ανησυχούν και με ανησυχεί το γεγονός ότι η Τουρκία ενδεχομένως να προσπαθεί να απασχολήσει, αν θέλετε, την ελλαδική πλευρά σε μία αέναη συζήτηση για το πώς θα προσεγγιστούν τα ζητήματα του Αιγαίου και από την άλλη να αρχίσει να δημιουργείται τελεσμένα στην Κύπρο, όπου εκεί λόγω του πλαισίου της ελληνοτουρκικής προσέγγισης τους τελευταίους 18 μήνες η Ελλάδα να μην μπορεί να παίξει σημαντικό ρόλο. Με άλλα λόγια, φοβάμαι δηλαδή ότι από την πλευρά της Τουρκίας και, και του Ερντογάν συγκεκριμένα υπάρχει μία πρόθεση, αν θέλετε, να δημιουργηθεί ένας διχασμός ανάμεσα στην κυβέρνηση της Κύπρου και στην ελλαδική κυβέρνηση. Και αυτό θα ήταν καταστροφικό. Βεβαίως το έχουμε θέσει επανειλημμένως και στις ενημερώσεις που είχαμε από το Υπουργείο Εξωτερικών εδώ. Ο Υπουργός Εξωτερικών φαίνεται ότι αντιλαμβάνεται τον κίνδυνο αυτόν και το ίδιο και ο Πρωθυπουργός, και γι' αυτό κατά καιρούς κάνουν δηλώσεις για το Κυπριακό όποτε επίκειται μία από τις συναντήσεις που έχουν με τους ομολόγους τους από την τουρκική πλευρά. Ωστόσο, οι δηλώσεις αυτές κατά την άποψή μας δεν αρκούν. Και στο έδαφος, στην Κύπρο, έχουν δημιουργηθεί τα τελευταία χρόνια πολλά τετελεσμένα. Και αυτά μας ανησυχούν. Ένας φόβος που έχετε και τον αναφέρατε μόλις πριν για τις συνομιλίες που λαμβάνουν χώρα. Έχουν γίνει πάρα πολλές δηλώσεις από τον Ερντογάν σχετικά με το γεγονός ότι δεν υπάρχει άλλη λύση για την Κύπρο κατά την άποψη
κινδύνου από τη διχοτόμηση. Και αυτό είναι κάτι απαράδεκτο. Το ίδιο είπε και από το βήμα του ΟΗΕ στην διάρκεια της ομιλίας που είχε πριν από λίγες εβδομάδες στην έναρξη της νέας Γενικής Συνέλευσης. Αυτά είναι πράγματα τα οποία, κατά την άποψή μου, θα έπρεπε η ελληνική πλευρά να μην αποδέχεται και να αντιδρά έντονα όταν λαμβάνουν χώρα. Οι αντιδράσεις του Υπουργείου Εξωτερικών και της ελληνικής κυβέρνησης είναι πιο ήπιες από ό,τι θα περιμέναμε και φοβόμαστε ότι με την πείρα που έχουμε από τη συμπεριφορά της τουρκικής πλευράς, ότι αυτές οι ήπιες αντιδράσεις μπορεί να παρερμηνευτούν εύκολα ως όχι αποδοχή, αλλά ως έλλειψη ισχυρών ανακλαστικών. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να δείχνουμε όταν μπαίνουμε σε μια τόσο σοβαρή διαπραγμάτευση με την Τουρκία. Τώρα, κύριε Καζαμία, και εδώ θα επικαλεστώ περισσότερο την ακαδημαϊκή σας ιδιότητα, χωρίς να αναιρεί το γεγονός αυτό, το ότι είστε βουλευτής επικριτής της Πλεύσης Ελευθερίας. Όμως, μιας και μιλάμε για τη Μεσόγειο, για την ευρύτερη γειτονιά μας, αυτό το σύμπλοκο στη Μέση Ανατολή που έχει πάρει ραγδαία δραματική μορφή, δεν είναι μόνο οι νεκροί κατά χιλιάδες άμαχοι παιδιά στα πλαίσια της εξόντωσης, δεν είναι μόνο αυτό, είναι εδώ ότι φτάνουμε στο όριο μιας θερμής μεγάλης περιφερειακής σύγκρουσης. Είναι θέμα που στη ρίζα του είναι το Παλαιστινιακό και οι Ισραηλινές κρατικές προθέσεις μόνο, ή είναι ενταγμένο, πάει μαζί δηλαδή με ένα ευρύτερο σύμπλοκο στον ανταγωνισμό Δύσης-Ανατολής? Ευχαριστώ για την εξαιρετική ερώτηση. Νομίζω ότι είναι και τα δύο. Στη ρίζα του προβλήματος υπάρχει το Παλαιστινιακό, αλλά το Παλαιστινιακό ιστορικά, το οποίο ξεκίνησε, εξαρτάται τώρα, ιστορικοί διαφωνούν, είτε το 1917 με τη διακήρυξη Μπάλφουρ, είτε με τη σύσταση του κράτους του Ισραήλ τον Μάιο του 1948, ένα από τα δύο είναι οι πιθανότερες εκδοχές μεταξύ των ιστορικών. Όλες αυτές τις δεκαετίες το Παλαιστινιακό ήταν πάντοτε συνδεδεμένο και με τον συσχετισμό δυνάμεων στο πλανητικό επίπεδο, δηλαδή στο επίπεδο των υπερδυνάμεων. Η αραβο-ισραηλινή διαφορά από τότε που η αποικιοκρατία στη Μέση Ανατολή τελείωσε και άρχισαν να εμφανίζονται τα ανεξάρτητα αραβικά κράτη και το κράτος του Ισραήλ, γιατί και το κράτος του Ισραήλ, η Παλαιστίνη ήταν και αυτή απεικιοκρατούμενη μέχρι το 1948 από τους Βρετανούς. Όταν εμφανίστηκαν τα κράτη, διεξήχθησαν τέσσερις μεγάλοι πόλεμοι και πολλοί άλλοι μικροί. Οι τέσσερις μεγάλοι πόλεμοι, αν εξαιρέσουμε τον πόλεμο του 1948, όλοι οι άλλοι ήταν κεντρική σημασία στην εξέλιξη του ψυχρού πολέμου. Mm-hmm. Και μάλιστα θα πω και κάτι το οποίο ενδεχομένως οι ακροατές μας να μην το γνωρίζουν. Στον πόλεμο του 1973, τον οποίο ο ίδιος έζησα όντας μικρό παιδί στην Αίγυπτο, αυτός τελείωσε με την απειλή χρήσης πυρηνικών όπλων από την κυβέρνηση Νίξον τότε, ενάντια στη Σοβιετική Ένωση. Και αυτή, αν δεν κάνω λάθος, ήταν η τρίτη φορά που απειλήθηκε από μία από τις δύο υπερδυνάμεις να χρησιμοποιηθούν πυρηνικά όπλα σε όλη τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου. Δηλαδή πρόκειται για πολύ σπάνιο γεγονός. Αυτό δείχνει ακριβώς πόσο το Παλαιστινιακό είναι και συστημικό πρόβλημα όσον αφορά όλο το σύστημα των διεθνών σχέσεων παγκοσμίως. Ωστόσο, η ρίζα του προβλήματος είναι το Παλαιστινιακό και αν είναι ο αντίκτυπος του Παλαιστινιακού στις διεθνείς σχέσεις ευρύτερα να μειωθεί ή να αποτραπεί, αυτό προαπαιτεί να υπάρχει λύση του Παλαιστινιακού. Δηλαδή δεν μπορεί η αντιμετώπιση του προβλήματος της ειρήνης στη Μέση Ανατολή και στην Ανατολική Μεσόγειο να ξεκινήσει αντίστροφα. Ιστορικά αυτό έχει αποδειχθεί ότι δεν μπορεί να συμβεί. Δηλαδή μία βελτίωση, αν θέλετε, των σχέσεων ανάμεσα στη Δύση και στις δυνάμεις που εμπλέκονται απέναντι στη Δύση, η Ρωσία, η Κίνα, το Ιράν, Φερρυπίν, και ακόμη και να υπάρχει ύφεση μεταξύ τους, αυτό δεν θα λύσει το Παλαιστινιακό. Ύφεση είχε υπάρξει μεταξύ των Ηνωμένων Πολιτειών και της Σοβιετικής Ένωσης στη διάρκεια των Αραβο-Ισραηλινών πολέμων και παρόλα αυτά το Παλαιστινιακό δεν λύθηκε. Με άλλα λόγια, στο τοπικό επίπεδο είναι που πρέπει να ξεκινήσει η επίλυση του προβλήματος και θεωρούμε, και θεωρώ εγώ ως επιστήμονας, αλλά και το κόμμα που εκπροσωπώ, η Πλεύση Ελευθερίας, θεωρούμε ότι όλο το πρόβλημα αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην ασυμμετρία δυνάμεων ανάμεσα στο Ισραήλ, το οποίο από τη δεκαετία του 70
θεωρείται ότι είναι πυρηνική δύναμη, και στο γεγονός ότι οι Άραβες έχουν πάρα πολύ αδύνατους στρατούς, οι οποίοι έχουν κατ' επανάληψη ιτηθεί από τον Ισραηλινό στρατό στους μεγάλους Αραβο-Ισραηλινούς πολέμους, με εξαίρεση τον πόλεμο του 1973, όπου υπήρχε μια έκβαση κάπως, αν θέλετε, ισόπαλη ανάμεσα στις δύο πλευρές. Συνεπώς, η ασυμμετρία είναι το πρόβλημα, και η ασυμμετρία στο Παλαιστινιακό μπορεί να αντιμετωπιστεί μόνο με έναν τρόπο. Όχι από, την αλλαγή του συσχετισμού των υπερδυνάμεων, αλλά μόνο αν η διεθνής κοινότητα στείλει ένα σαφές μήνυμα απέναντι στο Ισραήλ, ότι αν συνεχίσει να είναι μια δύναμη επεκτατική στην περιοχή, γιατί το Ισραήλ, όπως γνωρίζουμε, κατέχει αραβικά εδάφη, κάποιοι ισχυρίζονται από το 1948 οπωσδήποτε από το 1967 και δεν θέλει να τα αφήσει, αν αυτό δεν σταματήσει και αν δεν σταματήσει να παραβιάζει το διεθνές δίκαιο, να συντελεί γενοκτονικές πολιτικές μέσα στα κατεχόμενα αραβικά εδάφη, αυτό δεν, αν δεν σταματήσει αυτό, το πρόβλημα δεν θα λυθεί, και ο μόνος τρόπος να σταματήσει είναι να απομονωθεί το Ισραήλ από τη διεθνή κοινότητα. Δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Αλλά αυτό δεν είναι μόνο θέμα κυβερνήσεων και ισορροπίας δυνάμεων στο παγκόσμιο επίπεδο. Είναι θέμα αφύπνισης των πολιτών στην Δύση και στις άλλες μεγάλες χώρες οι οποίες εμπλέκονται στο παλαιστινιακό θέμα. Από την άλλη, κύριε Καζαμία, και επιχειρώντας να μπω γεωστρατηγικά, ψυχρά κοινικά, όχι ότι συμφωνώ, στα παπούτσια όμως του Ισραήλ, θα σας πει κάποιος ότι το Ισραήλ έχει ένα επίσημο αφήγημα, τα κρατικά του επιτελεία, ότι για μας είναι υπαρξιακό θέμα. Έχει έναν δεδομένο σύμμαχο μπράτσο, τους Αμερικανούς, που εμπλέκονται ακόμη περισσότερο με την αποστολή πια και δυνάμεων και αντιπυραυλικών συστημάτων στο Ισραήλ, και σου λέει ότι εδώ είναι η χρυσή ευκαιρία να λύσω άπαξ διαπαντός το ζήτημα, είτε με ζώνες ασφαλείας νότια του Λιβάνου, είτε καθαρίζοντας αυτό που όλοι οι άλλοι μου λέτε παλαιστινιακά εδάφη, και αν θέλουν να είναι πολίτες σε ένα καθεστώς εσωτερικό, έχει καλώς, αν δεν θέλουν, ώρα τους καλή. Βεβαίως οι βομβαρδισμοί που εξαφανίζουν άμαχο πληθυσμό. Θέλω να πω, θεωρείτε ότι είναι λάθος η ανάλυση του Ισραήλ, και δεν μιλώ για τα επιτυχημένα χειρουργικά ακριβίας χτυπήματα, τα οποία δεν είναι η πρώτη φορά και στα οποία τεχνολογικά κατησχεί όλων των αντιπάλων, το είπατε, αλλά τελικά 60-70 χρόνια μετά το πρόβλημα είναι εδώ, κατησχεί σε όλους τους πολέμους, εξαφανίζει όλους τους αντιπάλους με ακρίβεια. Το πρόβλημα δεν επιλύεται. Από την άλλη όμως το Ισραήλ σου λέει, εγώ έχω υπαρξιακό θέμα. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το ζήτημα έτσι όπως το θέτεται. Καταρχήν η στάση του Ισραήλ στο Παλαιστινιακό διαχρονικά δεν είναι τόσο, αν θέλετε, ισχυρή πολιτικά, όχι στρατιωτικά, στρατιωτικά είναι πανίσχυρη, πολιτικά όσο πολλοί νομίζουν. Και δεν είναι ισχυρή πολιτικά, διότι το Ισραήλ, παρά την ασύγκριτη στρατιωτική υπεροχή που έχει στην περιοχή, δεν μπορεί να λύσει το Παλαιστινιακό με αυτήν την υπεροχή. Έχουμε δηλαδή μια τοπική υπερδύναμη η οποία ασκεί πολιτική επίδειξης στρατιωτικής υπεροχής για 10 ετίες, και παρόλα αυτά δεν μπορεί να λύσει το πρόβλημα. Αυτό είναι τρομερά ενδιαφέρον και από αναλυτική σκοπιάς, αλλά είναι και, αν θέλετε, η ρίζα της κατανόησης του Παλαιστινιακού. Το Ισραήλ δεν μπορεί να λύσει το πρόβλημα, διότι οι λαοί, οι αραβικοί λαοί που βρίσκονται υπό την κατοχή του, δεν φεύγουν από εκεί. Μένουν εκεί και μένουν μέχρι σημείου να πεθάνουν. Αυτή είναι η πολιτική, ξέρετε, της Παλαιστινιακής Αρχής και των Παλαιστινίων. Να μην φύγει κανείς από τη Γάζα. Να μείνουν εκεί, ούτως ώστε να καταστήσουν αδύνατο στο Ισραήλ να δημιουργήσει μια εθνοκάθαρση στη Γάζα. Είναι και η πολιτική των Αράβων. Γι' αυτό η Γάζα είναι κλειστή και από τα σύνορα της Αιγύπτου. Συνεπώς, η αντίσταση λαϊκή που έχουν προβάλλει οι αραβικοί λαοί για δεκαετίες, τη στιγμή που είναι εντελώς αδύναμη στρατιωτικά, είναι το κύριο πρόβλημα που έχει το Ισραήλ. Και συνεπώς το Ισραήλ δεν μπορεί να μεταφράσει την ασύγκριτα μεγάλη στρατιωτική υπεροχή του σε πολιτική κυριαρχία. Αυτό είναι το πρόβλημά του. Το θέμα δεν είναι υπαρξιακό για το Ισραήλ. Κανένας δεν αμφισβητεί πλέον το δικαίωμα του Ισραήλ στο να υπάρχει. Αυτό υπήρχε πράγματι ως αραβική πολιτική μέχρι το 1967.
μετά τον πόλεμο των 6 ημερών του 67, αυτό έχει φύγει από την ατζέντα, αλλά είναι ένα σλόγγαν που χρησιμοποιεί το Ισραήλ, ούτως ώστε να συνεχίζει να παρουσιάζει διεθνώς τον εαυτό του ως θύμα. Χρησιμοποιεί γεωγραφικές αναλογίες, ότι είμαστε περιστοιχισμένοι από αραβικές χώρες, ότι είμαστε εδαφικά μικροί. Το θέμα όμως δεν είναι αν είναι περιστοιχισμένοι ή εδαφικά μικροί, το θέμα είναι ποιος είναι ο πιο ισχυρός. Και το Ισραήλ έχει αποδειχθεί ότι είναι πολλαπλώς ισχυρότερο στρατιωτικά από τους Άραβες γείτονές του, όλους μαζί. Και τους έχει κερδίσει σε όλους τους μεγάλους πολέμους πλην του 1973, όλους μαζί με μεγάλη διαφορά. Ωστόσο, δεν μπορεί να λύσει το πρόβλημα. Συνεπώς, μια Ισραηλινή λύση όπως αυτή που οραματίζει ο κ. Νετανιάχου για την επίλυση του Παλαιστινιακού προβλήματος δεν υφίσταται. Ερώτηση. Σε μια εποχή ρευστοποίησης συνόρων, το βρίσκεται εκτός σχεδίου της Ισραηλινής ηγεσίας που κρατάει τα ηνία αυτή τη στιγμή και τις τύχες του Ισραήλ στα χέρια του, να θέλει να επανασχεδιάσει και να επαναχαράξει σύνορα? Άλλωστε, ο κ. Νετανιάχου και πιο ακραίοι από αυτόν το έχουν πει ότι είναι μια καλή ευκαιρία για λόγους ασφαλείας. Ένα. Και δεύτερο ερώτημα, μου το θέτουν πολλοί ακροατές που σας στέλνουν και την καλημέρα. Τι δεν αμφισβητείτε, λέει, η ύπαρξη του Ισραήλ? Το καθεστώς στην Τεχεράνη δεν λέει μέχρι εξαλείψεως του Ισραήλ? Το καθεστώς στην Τεχεράνη δεν έχει πυρηνικά όπλα. Το Ισραήλ έχει. Το καθεστώς στην Τεχεράνη δεν έχει σύμμαχο στενό την ηγεμονική δύναμη παγκοσμίως. Το Ισραήλ την έχει, που είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες. Το Ιράν δεν μπορεί να εξαλείψει το Ισραήλ. Το Ιράν μπορεί να επιφέρει πλήγματα στο Ισραήλ, αλλά να το εξαλείψει αποκλείεται. Και αυτό είναι κάτι το οποίο γνωρίζουν και οι Ηνωμένες Πολιτείες, και γι' αυτό φαίνεται, σύμφωνα με πρόσφατο δημοσίευμα της Washington Post, ότι έχει συμφωνηθεί τελικά να υπάρξει ένα συγκρατημένο. Καλά, ο Νετανιάχου βγήκε σήμερα το πρωί και είπε: αφήστε, λέει, τι λέει η Washington Post. Κουμάντο για τα συμφέροντα της χώρας μου. Και πώς θα απαντήσω, θα το κάνουμε εμείς. Δεν θα το κάνει η Washington Post. Εντάξει, δεν μας εκπλήσει αυτό, αλλά ο Νετανιάχου πρέπει να πω ότι έχει μια πολιτική εμπλοκή των Ηνωμένων Πολιτειών στην διαφορά του με το Ιράν εδώ και δεκαετίες, και δεν μπορεί να το πετύχει. Το Ισραήλ θέλει να κάνει πόλεμο με το Ιράν και να εμπλέξει τη Δύση σε αυτόν τον πόλεμο, και δεν το επιτυγχάνει, γιατί η Δύση αντιστέκεται. Θεωρεί ότι κάτι τέτοιο θα ήταν καταστροφικό και για τα συμφέροντά της, αλλά και για την τάξη, δεν λέω ειρήνη, αλλά για την τάξη, την δυτική τάξη, αν θέλετε, στη Μέση Ανατολή. Επομένως, οι αντιστάσεις από την πλευρά των Ηνωμένων Πολιτειών είναι πολύ ισχυρές, και ο Νετανιάχου αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα. Οι δηλώσεις που έχει κάνει κατά καιρούς κινούνται στο ίδιο μήκος κύματος με τη δήλωση που αναφέρεται τώρα. Αυτό δεν εκπλήσει καθόλου. Όσον αφορά το θέμα της επιβίωσης του Ισραήλ, το Ισραήλ δεν αντιμετωπίζει υπαρξιακό θέμα. Αντιμετωπίζει θέμα επιβολής και θέμα επέκτασης των συνόρων του. Η λύση που προάγουν οι, αν θέλετε, πιο σκληροπυρηνικές, οι κυβερνήσεις των γεράκων, αν θέλετε, από την πλευρά του Ισραήλ, είναι η λύση της εναλλακτικής πατρίδας. Οι τρεις λύσεις που υπάρχουν για το Παλαιστινιακό διαχρονικά είναι η λύση των δύο κρατών που υποστηρίζει ο ΙΕ και η χώρα μας, και καλώς. Υπάρχει και μια άλλη λύση που την υποστηρίζουν κάποιοι Παλαιστίνοι διανοούμενοι, της ίδρυσης ενός ενιαίου κράτους Ισραήλ-Παλαιστίνη, όπου να συμπάρχουν οι Παλαιστίνοι με το Ισραήλ. Αυτή είναι εγωιτευτική λύση, αλλά φαίνεται αρκετά ουτοπική, τουλάχιστον προς το παρόν. Και η τρίτη λύση είναι αυτή των γεράκων του Ισραήλ, που είναι η λύση της εναλλακτικής πατρίδας. Ποια είναι? Είναι η εθνοκάθαρση των Παλαιστινίων από τη Δυτική Όχθη και τη Γάζα, και την αποστολή τους στα γειτονικά αραβικά κράτη. Αυτό το έλεγε και η Γκόλντα Μεϊρ, αρχικός υπουργός εξωτερικών του Ισραήλ και μετέπειτα πρωθυπουργός στην δεκαετία του 60 και 70, δηλαδή το να υπάρξει εθνοκάθαρση και να μετατοπιστούν βία οι πληθυσμοί των Παλαιστινίων από τη Δυτική Όχθη προς την Ιορδανία και από τη Γάζα στην Αίγυπτο. Αυτό δεν έχει αποδειχτεί στην πράξη ότι είναι μια ρεαλιστική λύση, τουλάχιστον στα 75 χρόνια τα οποία οι Ισραηλινές κυβερνήσεις την επιχειρούν. Δεν έχει μπορέσει να πραγματοποιηθεί. Και αυτό είναι το πολιτικό πρόβλημα το οποίο σας αναφέρω. Συνεπώς, το ζήτημα δεν είναι υπαρξιακό για το Ισραήλ. Είναι ζήτημα του πώς το Ισραήλ θα διαχειριστεί τα κατεχόμενα εδάφη, αυτά που κατέχει τουλάχιστον από το 1967, και εκεί η πολιτική που ασκεί το Ισραήλ είναι εντελώς αδιέξοδη. Και αυτό είναι το πολιτικό πρόβλημα που έχει το κράτος αυτό. Η γνώμη μου πάντως είναι ότι η μόνη δυνατότητα που έχει η λύση των δύο κρατών, που είναι αυτή τη στιγμή η λύση που προάγει ο ΙΕ και η χώρα μας, είναι να ασκηθεί σκληρή πίεση στις κυβερνήσεις του Ισραήλ για να σταματήσουν την γενοκτονία που συντελείται στη Γάζα
και την επέκταση του πολέμου που επιχειρούν. Τώρα βεβαίως έχουν φτάσει οι Ισραηλινές δυνάμεις να βομβαρδίζουν το Λίβανο συστηματικά. Έχει υπάρξει και εμπλοκή στην Γεμένη με τους αντάρτες Χούθη. Έχουν υπάρξει χτυπήματα στη Συρία, τρίτο κράτος εδώ. Και βεβαίως υπάρχει και η διένεξη με το Ιράν που κλιμακώνεται. Ελπίζω ότι δεν θα ξεφύγει αυτό, αλλά πρόκειται για ένα τέταρτο κράτος. Δηλαδή καταλαβαίνετε ότι το Ισραήλ μετά από ένα χρόνο επεκτείνει τον πόλεμο και δεν έχει βρει ακόμη καμία λύση όσον αφορά το πώς να διαχειριστεί τα κατεχόμενα παλαιστινιακά εδάφη, διότι είναι το κεντρικό του πολιτικό πρόβλημα. Θέλω να σας ρωτήσω, σε όλα αυτά η παράμετρος της πορείας προς τις αμερικανικές εκλογές, τι ρόλο παίζει στις κινήσεις του Ισραήλ, διότι είπατε ότι επιχειρεί διαχρονικά η πολιτική Νετανιάχου να σύρει τις ΗΠΑ, που είναι ο μεγάλος σύμμαχος, σε μία αναμέτρηση με το Ιράν. Αν θεωρείτε ότι εκτιμάται ότι αυτό επιχειρεί τώρα, ότι είναι ένα παράθυρο ευκαιρίας εξαιτίας της προεκλογικής περίοδου, διότι η αποστολή 100-110 απόλυτα εξειδικευμένων Αμερικανών στην αντιμετώπιση πυραυλικών συστημάτων του Ιράν, από πολλούς από χθες λανσάρεται επικοινωνιακά ως επιπλέον αμυντική θωράκιση του Ισραήλ, έχει όμως και μια άλλη εξήγηση. Αμυντική θωράκιση γιατί το Ισραήλ είναι έτοιμο να χτυπήσει στο Ιράν και μετά επειδή περιμένει αντίπεινα να είναι καλυμμένο. Άρα εδώ ο αμερικανικός παράγοντας είναι σημαντικός. Ο αμερικανικός παράγοντας ήταν πάντοτε σημαντικός στο Μεσανατολικό, τουλάχιστον από το 1945 και μετά, δηλαδή από το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Και σήμερα είναι πάρα πολύ σημαντικός. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Ο ρόλος που επιχειρεί η κυβέρνηση Νετανιάχου στις αμερικανικές εκλογές είναι, κατά την άποψή μου, αν το δούμε όχι στη μία αλλά σε κάποιο βάθος χρόνου, είναι να επηρεάσει την έκβαση της αμερικανικής πολιτικής ανεξάρτητα του ποιος θα είναι ο νικητής σε αυτές τις εκλογές. Δηλαδή να του φτιάξει τετελασμένα όποιος και αν είναι ο νικητής, μου λέτε. Ναι, άποψη των ειδικών στο αμερικανικό πολιτικό σύστημα, των επιστημόνων, είναι ότι κανένα από τα δύο κόμματα που έχουν κυβερνήσει τις Ηνωμένες Πολιτείες μετά το 1945, δηλαδή ούτε οι Ρεπουμπλικανοί ούτε και οι Δημοκρατικοί, μπορούν να ασκήσουν μια πολιτική η οποία να μην θέτει το δόγμα του πρώτα το Ισραήλ, αυτό είναι το δόγμα που χρησιμοποιεί, Israel First, να μην θέτει αυτό το δόγμα στο επίκεντρο. Η πιθανότητα είναι ότι μια νέα προεδρία του Ντόναλντ Τραμπ ενδεχομένως να διφιεράνει κάπως τα σχέδια του Νετανιάχου και ότι η Καμάλα Χάρις πιθανότατα να είναι πιο ευνοϊκή, όπως ήταν και η προεδρία του Μπάιντεν και είναι μέχρι τώρα. Αλλά νομίζω ότι οι διαφορές μεταξύ τους θα είναι μικρές και οι δύο υποψήφοι πρόεδροι τελικά νομίζω ότι θα συμπλέξουν με μια πολιτική υποστήριξης του Ισραήλ. Αλλά στο θέμα του Ιράν που θέσατε πάλι τώρα, νομίζω ότι η αποστολή εμπειρογνωμόνων για την υποστήριξη του Ισραήλ γίνεται σε περίπτωση που κλιμακωθεί η σύραξη μεταξύ Ισραήλ και Ιράν. Αν όμως δεν κλιμακωθεί, γιατί οι προθέσεις του Ιράν είναι άγνωστες εδώ. Αν όμως δεν κλιμακωθεί, όπως υπολογίζω ότι θα συμβεί, αν και δεν αποκλείω την κλιμάκωση, αλλά αν είναι να διαλέξω, νομίζω ότι αυτή τη στιγμή ο ρόλος των ΗΠΑ θα συγκρατήσει την κλιμάκωση για άλλο ένα διάστημα. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο να προβλεφθεί, ενδεχομένως τα γεγονότα να εξελιχθούν διαφορετικά, αλλά αυτή είναι η εκτίμηση που κάνω με επισφάλεια αυτή τη στιγμή. Πάλι είναι απαραίτητο να υπάρχουν εμπειρογνώμονες οι οποίοι θα υπερασπιστούν το Ισραήλ σε περίπτωση που το Ιράν δεν δεχτεί αυτή την πρωτοβουλία των Ηνωμένων Πολιτειών για αποκλιμάκωση. Με άλλα λόγια, οι Ηνωμένες Πολιτείες ανησυχούν όχι τόσο για το Ισραήλ, στο οποίο έχουν μεγάλη επιρροή, αλλά ανησυχούν για το Ιράν και τις προθέσεις του Ιράν, τις οποίες δεν μπορούν να ελέγχουν καθόλου. Γι' αυτό συμπεριφέρονται με τον τρόπο αυτό. Αντιλαμβάνεστε βέβαια ότι όλα θα κριθούν από το μέγεθος της στρατηγικής επιλογής ανταπάντηση του Ισραήλ στο Ιράν πλέον, γιατί βρισκόμαστε σε αυτό το πεδίο, έτσι, διότι αν την καταστρέφει συνολικά. Αλήθεια, και να κλείσω αυτό το κεφάλαιο, γιατί υπάρχει ένα εξαιρετικό ερώτημα ακροατών ακούγοντάς σας. Εάν όμως παρελπίδα, που όλοι το απεύχονται, καλό θα ήταν να συζητάνε, αλλά δεν υπάρχει στον ορίζοντα αυτό αυτή τη στιγμή. Αν παρελπίδα έχουμε περαιτέρω κλιμάκωση, τότε θεωρείτε ότι οι μεγάλοι παίκτες ισχύως
αναντήρητα πια θα μπουν στο παιχνίδι, διότι εδώ θα διακυβεύονται και άλλα, θα είναι η ευρύτερη οικονομική πετρελαϊκή κρίση αν κλείσουν στενά η πετρελοπαραγωγός Ιράν που δίνει τη μεγαλύτερη ποσότητα στην Κίνα, το τι θα σημαίνει για την Κίνα και τη Ρωσία αντιστοίχως, πώς θα το βλέπουν οι Δυτικοί και οι Αμερικανοί το δρόμο μέχρι την Κίνα. Θεωρείτε ότι εκεί τα πράγματα περιπλέκονται, γιατί τα ταμπού πια περί πυρηνικών από την περίοδο της Ουκρανίας και εδώ έχουν σπάσει. Ακούω συμβατικά πυρηνικά, λες και έχει σημασία αν θα είναι συμβατικά πυρηνικά ή μη συμβατικά. Πυρηνικά θα είναι. Λοιπόν, μια περαιτέρω κλιμάκωση Ισραήλ-Ιράν θα εμπλέξει όλους πια. Μια περαιτέρω κλιμάκωση, δηλαδή αν εξετάσουμε το σενάριο ενός ολοκληρωτικού πολέμου ανάμεσα στο Ισραήλ και στο Ιράν, φυσικά θα εμπλέξει και όλες τις μεγάλες δυνάμεις παγκοσμίως, όχι όμως στρατιωτικά, απαραίτητος. Θα υπάρξει ενδεχομένως συμπαράσταση στρατιωτική και βοήθεια από κάποιες υπερδυνάμεις προς ένα από τα δύο μέρη, αλλά δεν σημαίνει αυτό ότι θα φτάσουμε στα πρόθυρα πυρηνικού πολέμου. Το πρόβλημα όμως τότε, όπως πολύ σωστά είπατε, είναι ότι μια τέτοια γενικευμένη σύραξη Ισραήλ-Ιράν θα δημιουργήσει συνθήκες παγκόσμιας οικονομικής κρίσης. Ήδη στην Ευρώπη έχουμε μια ύφεση για άλλους λόγους εδώ και αρκετά χρόνια, οικονομική ύφεση. Η άνοδος των τιμών του πετρελαίου θα παίξει καθοριστικό ρόλο στο να βάλει την Ευρώπη σε μια... σε ένα νέο στάδιο οικονομικής κρίσης, η εμβάθυνση της ύφεσης που υπάρχει ήδη, και αυτό φυσικά θα υποχρεώσει τη Δύση να αρχίσει να λαμβάνει πρωτοβουλίες για τη συγκράτηση της κλιμάκωσης μιας τέτοιας σύραξης. Δεν νομίζω όμως ότι θα φτάσουμε μέχρι εκεί. Η αίσθησή μου είναι ότι η Δύση θέλει και καταλαβαίνει, και συγκεκριμένα αναφέρομαι στις Ηνωμένες Πολιτείες, αντιλαμβάνεται εκ των προτέρων ότι αυτή τη στιγμή ξεφύγει ο έλεγχος της διένεξης ανάμεσα στο Ιράν και στο Ισραήλ. Θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να αποφευθούν όλες αυτές οι αρνητικές οικονομικές και γεωπολιτικές συνέπειες. Επομένως προσπαθεί να σταματήσει, κατά την άποψή μου, την κλιμάκωση της σύραξης αυτής στο σημείο στο οποίο βρισκόμαστε τώρα. Αλλά ναι, έχετε δίκιο. Αν γενικευτεί η σύγκρουση, θα έχει τεράστιες επιπτώσεις γεωπολιτικά και οικονομικά. Το τελευταίο που θα ήθελα να πω με την άδειά σας είναι ότι το Ισραήλ δεν έχει τη δυνατότητα να καταλάβει εδάφη στο Ιράν. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να έχουμε υπόψη μας. Δηλαδή, αν υπάρξει μια σύγκρουση Ισραήλ-Ιράν, θα είναι για τον βομβαρδισμό συγκεκριμένων στόχων. Το ζήτημα που βρίσκεται τώρα στις συζητήσεις Ιράν και ΗΠΑ είναι αν θα πρέπει να οι στόχοι αυτοί να περιλαμβάνουν και πυρηνικούς στόχους του Ιράν ή όχι. Η προσπάθεια είναι να αποδεχθεί αυτό πάση θυσία, αλλά δεν έχουμε ένα σενάριο στο οποίο να αρχίσει το ένα κράτος να καταλαμβάνει εδάφη του άλλου. Αυτό είναι σημαντικό, διότι η επιθυμία των γεράκων στο Ισραήλ είναι να εμπλέξουν τις Ηνωμένες Πολιτείες, ούτως ώστε να υιοθετήσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, φαντάζομαι, αλλά νομίζω ότι έχω βάσιμους λόγους να το υποθέτω, να υιοθετήσουν μια πολιτική αλλαγής καθεστώτος. Κάτι δηλαδή όπως αυτό που έκαναν στο Ιράκ το 2003. Ναι. Αυτό το Ισραήλ δεν μπορεί να το κάνει μόνο του. Ναι. Πρέπει να έχει τη σύμπραξη των Ηνωμένων Πολιτειών. Και οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν φαίνεται να εξετάζουν αυτό το ενδεχόμενο προς το παρόν. Προς το παρόν, καλά το λέτε. Εξάλλου, όπου το εφάρμοσαν, απέτυχε. Βλέπετε Ταλιμπάν, βλέπετε στο Ιράκ τι γίνεται. Εν πάση περιπτώσει. Απολύτως. Θέλω να σας ρωτήσω πρώτη τελευταία ερώτηση και μετά να πάω στην εξαιρετική, κατά τη γνώμη, ερώτηση ακροατών. Υπάρχει και ένα θέμα προσφυγικών μεταναστευτικών ροών. Διότι εδώ υπάρχει ανθρώπινη τραγωδία. Και αν το συνυπολογίσει κανείς με τους εμφυλίους και στην Αφρικανική ζώνη, οι πύλες εισόδου στον ευρωπαϊκό χώρο, όπου η κυρία Ντελάιν σήμερα μοιράζει χαρτί να επιστρέψουν πίσω πρόσφυγες από χώρες εισόδου, θα γίνει ένα εκρηκτικό μείγμα. Και οι κύριες πύλες είναι Ελλάδα, Ιταλία, Ισπανία. Αυτές είναι. Δεν υπάρχουν άλλες. Έχετε δίκιο.
Και γι' αυτό η Ελλάδα θα έπρεπε να παίζει πιο ενεργό ρόλο στο να κατευνάσει την ύφεση. Δυστυχώς όμως, και αυτό το έχω πει πάρα πολλές φορές στη Βουλή, ο ίδιος και σε ομιλίες και σε επίκαιρες ερωτήσεις που έχω υποβάλει και συζητήσει με τον κύριο Κεραπετρίτη στην Ολομέλεια, η Ελλάδα έχει μια αντιφατική πολιτική και μέρος της αντίφασης είναι ότι αφενός μιλάει στο όνομα του διεθνούς δικαίου, αφετέρου ο Πρωθυπουργός κατ' επανάληψη, το είπε και στον. Στην επίσκεψή του στις Ηνωμένες Πολιτείες και από το βήμα του ΟΗΕ, θεωρεί ότι το Ισραήλ έχει το δικαίωμα στην αυτοάμυνα. Το Ισραήλ είναι ένα κράτος το οποίο αυτή τη στιγμή συντελεί γενοκτονία στη Γάζα, σύμφωνα και με την κυρία Αλμπανέζε, που είναι η εκπρόσωπος του ΟΗΕ στην περιοχή, δηλαδή από επίσημα χείλη. Ο κύριος Νετανιάχου καταζητείται από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο και ο κύριος Μητσοτάκης έχει πάρει μια μονομερή θέση υποστήριξης του δικαιώματος, όπως το λέει, του Ισραήλ στην αυτοάμυνα. Αυτός που συντελεί γενοκτονία δεν έχει δικαίωμα στην αυτοάμυνα. Ο κατακτητής, σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, δεν έχει δικαίωμα στην αυτοάμυνα. Δικαίωμα στην αυτοάμυνα έχουν οι Παλαιστίνοι, γιατί είναι κατακτημένοι. Φανταστείτε δηλαδή να έβγαινε κάποιος και να έλεγε το 1943 ότι η Γερμανία έχει δικαίωμα στην αυτοάμυνα στην Ελλάδα. Και να μην έλεγε ότι οι ελληνικές αντιστασιακές οργανώσεις έχουν δικαίωμα στην αυτοάμυνα επειδή είναι κατακτημένες. Αντιλαμβάνεστε δηλαδή το μέγεθος της παραφωνίας μια τέτοια πολιτική σε σχέση με τις αρχές του διεθνούς δικαίου. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η στάση που έχει πάρει η ελληνική κυβέρνηση και το αποτέλεσμα είναι ότι πυροδοτεί έτσι μια εμπόλεμη κατάσταση με δηλώσεις μονομερείς όπως αυτές και δεν λαμβάνει υπόψη το γεγονός ότι αν ξεφύγει αυτή η κατάσταση θα έχουμε και μεταναστευτικές ροές. Αυτό είναι κάτι που εγώ στη Βουλή το λέω και με δηλώσεις που έχω κάνει από την 7η Οκτωβρίου του 2023. Όμως η κυβέρνηση δεν το ακούει και φαίνεται να ακολουθεί μία, αν θέλετε, στον αυτόματο πιλότο εξαρτημένη πολιτική υποτέλεια στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου ο κύριος Πρωθυπουργός αναμασάει τα συνθήματα του Αμερικανού Προέδρου και των εκπροσώπων της Δύσης που σχολιάζουν το Παλαιστινιακό. Η πολιτική μας θα έπρεπε να είναι διαφορετική. Έχουμε παραδοσιακά μια φιλοαραβική πολιτική, μας ενδιαφέρει να υπάρχει ειρήνη στην περιοχή και δεν μπορεί να παίρνουμε την θέση μονομερός μιας από τις δύο πλευρές με τον τρόπο που το κάνει ο Πρωθυπουργός. Τουλάχιστον θα μπορούσε να πει αν αυτό που ασκεί η κυβέρνηση είναι μια πολιτική αρχών, όπως μας λέει ο κύριος Γεραπετρίτης, θα έπρεπε τουλάχιστον να πει ότι και οι Παλαιστίνοι έχουν δικαίωμα στην αυτοάμυνα, ποτέ δεν το έχει πει. Κύριε Καζαμία, θέλω να κλείσουμε με ένα ερώτημα ακροατών που το βρίσκω εξαιρετικό. Περιγράφουμε λέει τους πάντες, αλλά νομίζω ότι ο κύριος Καζαμίας έχει μια γνώση και όχι μόνο ως Αιγυπτιώτης στην καταγωγή, αλλά του αναγλύφου της Μέσα Ανατολής και του εσωτερικού της Ισραηλινής κοινωνίας. Από τη μια υπάρχει ένα ρεύμα και σε κρίσεις και σε πολέμους οι λαοί συσπηρώνονται στις κυβερνήσεις. Αυτό δεν είναι κάτι που το ανακαλύπτουμε τώρα, είναι ιστορικό. Καλές ή κακές οι κυβερνήσεις, καλή ή κακή πολιτική συσπηρώνονται. Από την άλλη όμως υπάρχει στο εσωτερικό του Ισραήλ και ένα κύμα, το βλέπουμε σε διαδηλώσεις, ακόμη και Εβραίοι στη Νέα Υόρκη, σήμερα έξω από το χρηματιστήριο κάνουν πορεία. Οι οποίοι λένε ότι φτάνει, πρέπει να σταματήσει το θέμα, πρέπει να υπάρξει μια ανακοχή, πρέπει να φέρουμε τους ομήρους μας πίσω, γιατί έχουμε ομήρους τους οποίους δεν τους έχουμε πάρει πίσω, και πρέπει μέσα από την καταλλαγή να ανοίξει ένας διάλογος. Με ρωτάνε λοιπόν, αυτό το μην ενιαίο στην Ισραηλινή κοινωνία, που φαίνεται σήμερα να οδηγεί πολλούς Ισραηλινούς, που έχουν και τον τρόπο τους, οικονομικά εννοώ, σε μια μίνι έξοδο, με αγορές ακόμη και στην Ελλάδα. Σου λέει, εντάξει, θα τους διαλύσουμε τους εχθρούς, αλλά μετά θα πρέπει να κοιμόμαστε και όταν βγαίνουμε από την πόρτα να κοιτάμε συνεχώς πίσω. Θα πάρω την οικογένεια και θα φύγω. Τα λέω απλά και λαϊκά. Έχω τον τρόπο μου, θα πάω να ζήσω στην Ελλάδα. Αυτό το ακτινογραφείτε. Πάρα πολύ. Και οι Εβραίοι αυτοί, είτε εντός του Ισραήλ είτε εκτός του Ισραήλ, έχουν απόλυτο δίκιο. Είναι πολίτες οι οποίοι έχουν συνείδηση και δεν έχουν μόνο ανθρωπιστική συνείδηση, η οποία υπάρχει μεταξύ πολλών Εβραίων και εκδηλώνεται και είναι πραγματικά συγκινητικό, διότι για εκείνους είναι πολύ πιο δύσκολο να βγουν και να κάνουν αυτές τις δηλώσεις. Υπάρχει όμως και μια μεγάλη μερίδα της Ισραηλινής κοινωνίας, η οποία έχει μεγάλη δυσκολία να δεχτεί την πολιτική του Νετανιάχου ως πετυχημένη πολιτική από την πλευρά των εθνικών συμφερόντων του Ισραήλ. Συγκεκριμένα, η πολιτική του Νετανιάχου εδώ και ένα χρόνο, 13 μήνες τώρα, δεν έχει καταφέρει να επαναφέρει τους ομήρους από την Γάζα, το οποίο έχει διακηρυχθεί ως ο διακηρυγμένος ο βασικός στόχος του πολέμου που έχει εξαπολύσει η κυβέρνηση Νετανιάχου. Επίσης, η εξάρθρωση της Χαμάς
αυτή την τεράστια στρατηγική υπεροχή επίσης δεν έχει πραγματοποιηθεί ο στόχος της Ισραηλινής πολιτικής από την 7η Οκτωβρίου 2023. Με άλλα λόγια, ακόμη και με τα δικά του κριτήρια, ο Νετανιάχου δεν έχει πετύχει απολύτως τίποτα. Το μόνο που έχει κάνει είναι να εξαπολύσει ένα ρεύμα κλιμάκωσης της βίας στην περιοχή, χωρίς κανένα χειροπιαστό αποτέλεσμα. Και η Χαμάς υπάρχει. Εντάξει, έχει ξεδοντιάσει, θα σας πει κάποιος, τις ηγεσίες, τα στελέχη τους, τους πνευματικούς τους ηγέτες, τους πολιτικούς τους ηγέτες, πέφτουν σαν τα ραπανάκια. Και με χτυπήματα, τα οποία βεβαίως έχουν άλλα 2-3 οικοδομικά τετράγωνα, αλλά πας εξοντώνει. Εδώ με ένα πάτημα κουμπιού στους βομβητές επέφερε αυτό που επέφερε. Όμως πίσω από τους ηγέτες που δολοφονεί το Ισραήλ βγαίνουν άλλοι 10 ηγέτες. Το να σκοτώσεις τους ηγέτες ενός κινήματος ή μιας οργάνωσης δεν καταστρέφει την οργάνωση. Αυτό είναι γνωστό. Είναι μια κίνηση εντυπωσιασμού, επίνυξης δύναμης και δύναμης, αν θέλετε, των μυστικών υπηρεσιών του Ισραήλ που τους εντοπίζει. Αλλά στην πράξη αυτό δεν εξαρθρώνει την Χαμάς. Όσους ηγέτες της Χαμάς και να δολοφονεί το Ισραήλ, η Χαμάς δεν θα πάψει να υπάρχει, γιατί έχει βαθιές ρίζες, καλώς ή κακώς, μέσα στην παλαιστινιακή κοινωνία της Γάζας. Και αυτό δεν μπορεί να εξαρθρωθεί. Και γι' αυτό το λόγο η εκτίμησή μου ήταν από την αρχή ότι ο στόχος της εξάρθρωσης της Χαμάς είναι πρόσχημα. Δεν μπορεί να εξαρθρώσει το Ισραήλ τη Χαμάς. Είναι κάτι το οποίο αδύνατο να το πετύχει. Συνεπώς, το να κάνεις πόλεμο για αυτό το σκοπό δείχνει ότι κάνεις πόλεμο όχι για την εκπλήρωση αυτού του σκοπού, αλλά για κάποιον άλλο λόγο. Βλέπετε λοιπόν κάποια τμήματα της Ισραηλινής κοινωνίας να φεύγουν από το Ισραήλ, αυτά που δίνονται και οικονομικά? Το να φεύγουν δεν ξέρω. Πρέπει να σας πω ότι ο πόλεμος από την 7η Οκτωβρίου του 2023 μέχρι σήμερα, σύμφωνα με δημοσιεύματα του Ισραηλινού τύπου, έχει στοιχήσει στους Ισραηλινούς κοντά στα 50 δισεκατομμύρια ευρώ. 250 δισεκατομμύρια σέκελ είναι η εκτίμηση, και αυτό ισοδυναμεί με 50 δισεκατομμύρια ευρώ μέχρι τώρα. Η κυβέρνηση Νετανιάχου αποφάσισε τις τελευταίες μέρες να επιβάλλει αυξημένη φορολόγηση ακόμη και για τα χαμηλότερα κοινωνικά στρώματα στο Ισραήλ, για να συνεχίσει να χρηματοδοτεί τον πόλεμο. Αυτό στέλνει το μήνυμα ότι οι προθέσεις του κ. Νετανιάχου είναι να συνεχίσει τον πόλεμο για μεγάλο ακόμη χρονικό διάστημα. Οι πιέσεις αυτές βεβαίως δημιουργούν το ενδεχόμενο να υπάρξουν ρεύματα, αν θέλετε, μετανάστευσης ή φυγής κάποιων Ισραηλινών από την χώρα. Η κατάσταση στο ίδιο το Ισραήλ πλέον είναι μια κατάσταση η οποία έχει εσωτερικεύσει τον πόλεμο. Η Ισραηλή κοινωνία για έναν χρόνο, αλλά περισσότερο τις τελευταίες μέρες με τις επιθέσεις της Χεσμολά από το Λίβανο και του Ιράν τώρα, αρχίζει πλέον και βιώνει τον πόλεμο μέσα στις στον αστικό ιστό πόλεων όπως είναι η Χάιφα και άλλων αστικών κέντρων. Επομένως η επιλογή για τους Ισραηλινούς πολίτες αυτή τη στιγμή γίνεται ακόμη πιο δυσχερής. Δεν είναι ένας πόλεμος ο οποίος λαμβάνει χώρα στη Γάζα ή έξω από τα σύνορα του Ισραήλ. Αυτός ο πόλεμος έχει μπει μέσα στο Ισραήλ, αρχίζει και πιέζει τα χαμηλότερα στρώματα με αυξημένη φορολόγηση, και βεβαίως υπάρχει διαρκώς ο κίνδυνος να σταλούν πύραυλοι είτε από το Λίβανο, είτε από το Ιράν, είτε από αλλού, οι οποίοι θα πλήξουν αμάχους μέσα στο Ισραήλ. Αυτή είναι μια συνθήκη την οποία πολλοί Ισραηλινοί πολίτες δεν θα μπορέσουν να αντέξουν για πολύ χρόνο. Άρα στην απάντηση του ερωτήματος που μου μεταφέρατε από τους ακροατές μας, ναι, φοβάμαι ότι αυτές οι συνθήκες αρχίζουν πλέον και δημιουργούνται. Αν δεν τελειώσει ο πόλεμος σε σύντομο χρονικό διάστημα, οπωσδήποτε αυτές οι πιέσεις θα ενταθούν και θα αρχίσουμε να έχουμε και τέτοια φαινόμενα, δηλαδή μετανάστευσης Ισραηλινών από το Ισραήλ. Αλέξανδρος Καζαμίας, θέλω να τον ευχαριστήσω θερμά για αυτή τη συζήτηση. Αναλυτική σήμερα το πρωί της Τρίτης, βουλευτής επικρατείας Πλεύσης Ελευθερίας και καθηγητής πολιτικής επιστήμης και γεωπολιτικής ανάλυσης στο Πανεπιστήμιο του Κόβεντρι. Καλημέρα κύριε Καζαμία, θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Καλημέρα, εγώ σας ευχαριστώ κύριε Σαχίνη και ευχαριστώ πολύ τους ακροατές μας για τις ερωτήσεις τους. Να είστε καλά.